Γεια σας, είμαι η Μαρία και μαζί απόψε θα κάνουμε γαρίδες σαγανάκι. Θα σας δείξω πώς τις καθάρισα και πώς τις μαγείρεψα για ένα τραπέζι που είχαμε με διάφορα θαλασσινά, έτσι ωραία μεζεδάκια. Σαγανάκι σημαίνει ότι φτιάχνονται σε ένα ειδικό σκεύος, είναι τηγάνι μικρό με δύο χερούλια. Έτσι. Κανονικά αυτό το τηγανάκι λέγεται σαγανάκι. Εγώ θα το κάνω σε κανονικό τηγάνι, έτσι βαθύ τηγάνι, δεν είναι το θέμα αυτό. Απλά θέλω να σας πω ότι επειδή λόγω της νηστείας δεν έβαλα τυρί, έτσι. Όσοι θέλετε, όσοι δεν κάνετε μπορείτε να βάλετε από πάνω φέτα, έτσι, γιατί βάζουμε φέτα από πάνω. Τώρα όλοι οι άλλοι θα κάνουμε υπομονή, μετά την νηστεία θα προσθέσουμε και τη φέτα μας και θα είναι ακόμα πιο νόστιμο το φαγητό. Πήρα 1 κιλό γαρίδες, τις οποίες τις 8 δεν θα τις καθαρίσω από το κέλυφος, θα βγάλω όμως το εντεράκι από μέσα. Αν τη γαρίδα λίγο έτσι θα την, θα την διπλώσεις κατά κάποιο τρόπο στη μέση, μπορείς έτσι λίγο να τραβήξεις το, πώς λέγεται αυτό το γύρω-γύρω, το κέλυφος που έχει η γαρίδα και με μία οδοντογλυφίδα τρυπάς και βγάζεις από εκεί το εντεράκι που λέμε. Το εντεράκι πρέπει να βγαίνει από όλες τις γαρίδες γιατί μαζεύει χώμα και άμμο της θάλασσας δηλαδή και όταν το τρώμε κάνει έτσι χράς το δόντι και δεν είναι ευχάριστο όταν το τρώμε. Οπότε αυτό πρέπει να το προσέξετε. Εγώ στις 8 γαρίδες που θα κρατήσω με το κέλυφος θα τις κάνω έτσι ότι θα τις ζουπήξω. Τις άλλες όμως θα δείτε τώρα θα τις βγάλω. Εν τω μεταξύ βγάζω και τα μουστάκια, δεν ξέρω για ποιο λόγο, ίσως τα κρατάνε κάποιοι, εγώ τα βγάζω, δεν τα κρατάω. Το κεφάλι το αφήνω γιατί δίνει έτσι ωραίο άρωμα στο ζουμί που θα φτιάξουμε το σαγανάκι. Το κέλυφος βγαίνει πολύ εύκολα. Από τα πόδια το τραβάς και βγαίνει, δηλαδή δεν είναι κάτι δύσκολο. Την ουρά την αφήνουμε, συνήθως την ουρά την αφήνουμε γιατί όσοι τρώνε με το χέρι παίρνουν από την ουρά, το κρατάνε από την ουρά και δαγκώνουν και επειδή περισσεύει η ούριτσα στο χέρι το πετάμε. Δεν θέλετε να το κάνετε, δεν θέλετε να το αφήσετε, βγάλτε το, εγώ το αφήνω. Λοιπόν, αφού έβγαλα το γύρω από τη γαρίδα, το δίπλωσα πάλι έτσι στη μέση και το τράβηξα. Να πω την αλήθεια, δεν ήταν πολύ λερωμένες, δηλαδή δεν ήταν πολύ γεμάτο το εντεράκι από τις γαρίδες, οπότε δεν χρειάστηκε έτσι να ταλαιπωρηθώ ας πούμε, αλλά αυτές είναι καθαρισμένες, όπως είπα πριν το κεφάλι το αφήνω, δίνει ωραία γεύση στο ζουμί που θα φτιάξουμε. Τώρα σε ένα βαθύ τηγάνι θα προσθέσω ελαιόλαδο και θα τσιγαρίσω πρώτα τις 8 γαρίδες που είναι με το κέλυφος. Έτσι, δείτε αμέσως πώς αλλάζει χρώμα η γαρίδα. Υπολογίζουμε περίπου 1 λεπτό από τη μια μεριά, 1 λεπτό από την άλλη. Δεν θέλουν πολύ τηγάνισμα, ψήσιμο κτλ. Γιατί όταν παραψύνεται η γαρίδα δεν είναι νόστιμη. Γι' αυτό και το κάνω σε σαγανάκι. Το σαγανάκι, το τηγάνι δηλαδή, εκείνο το τηγάνι, και το κάνω και σε δυνατή φωτιά. Δηλαδή, αν έχετε δει ή αν έχετε φάει όντως σε σαγανάκι, εδώ στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν τέτοιες ταβερνούλες, να πούμε ψαροταβέρνες, που το φτιάχνουν σε κανονικό σκεύος και αν θα τα δείτε είναι σε πολύ δυνατή φωτιά γιατί ό,τι μαγειρέψεις να το κάνεις γρήγορα. Εγώ τώρα όλο αυτό το πολύ σε 10 λεπτά, κάτι λιγότερο, γιατί μόνο οι γαρίδες είναι που τις ετοιμάζω, τις τηγανίζω, τώρα έβαλα τις καθαρισμένες, έτσι, με τα κεφάλια που είναι. Και αυτές λίγο θα πάρουν χρώμα και αυτές θα τις βγάλω, όπως έβγαλα και τις προηγούμενες. Καλά, αυτές που είναι με το κέλυφος τις θέλω για διακόσμηση από πάνω. Αυτές που είναι ψημένες, με το που πήρανε λίγο χρώμα τις έβγαλα. Δεν τις κράτησα πολύ, να μην ψηθούν πολύ. Τώρα θα ετοιμάσω τη σάλτσα. Θα συμπληρώσω λίγο ελαιόλαδο ακόμη και θα προσθέσω το κρεμμυδάκι. Επειδή μας αρέσει το κρεμμύδι λίγο πιο πολύ, βάζουμε τόσο. Εάν εσείς θέλετε λιγότερο, εννοείται μπορείτε να προσαρμόσετε τη συνταγή ανάλογα με τα γούστα σας, έτσι. Λοιπόν, αφού θα πάρει λίγο χρώμα το κρεμμυδάκι, θα προσθέσω την κόκκινη πιπεριά φλωρίνης και το σκόρδο. Θα τα κάνω έτσι λίγο μια γύρα, θα προσθέσω τώρα το χυμό ντομάτας.
Θα ανακατέψω και θα αφήσω λίγο, ένα 5 λεπτό το πολύ, να ψηθεί λίγο το κρεμμυδάκι και η πιπεριά. Αφού περάσει το 5 λεπτό θα βάλω τώρα το κρασί. Κρασί έβαλα ροζέ, η αλήθεια είναι, αν θέλετε κόκκινο, αν θέλετε άσπρο δεν νομίζω να ταιριάζει με τη σάλτσα. Τέλος πάντων, ό,τι κρασί θέλετε προσθέστε. Αφού θα το δώσω μια δυνατή φωτιά για να βράσει δυνατά, να εξατμιστεί το αλκοόλ, θα προσθέσω τις καθαρισμένες γαρίδες, θα κλείσω τη φωτιά και θα το αφήσω λίγο να κάτσει. Θα προσθέσω από μπαχαρικά, ρίγανη, μαύρο πιπέρι, θα αλατίσω λίγο, τώρα εσείς δείτε ανάλογα με τα γούστα σας, έτσι, και πώς θα το σερβίρω. Σε ένα βαθύ πιάτο θα ρίξω το περιεχόμενο από το τηγάνι όλο όπως είναι σε αυτό το πιάτο και από πάνω θα βάλω τις 8 γαρίδες που είχα τηγανίσει στην αρχή, θυμάστε, έτσι. Θα τις βάλω έτσι ώστε να κοιτάνε προς μία πλευρά, όχι να κοιτάει η μία τη δύση και η άλλη την ανατολή, έτσι. Θα τις βάλετε ομοιόμορφα να έχουν την ίδια κλίση, ας πούμε, και θα δείτε θα βγει αυτό το σχέδιο. Αυτά είναι, δεν έκανα κάτι δύσκολο, δεν είναι κάτι ξέρω εγώ, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ νόστιμο. Βέβαια αυτή είναι μία από τις τόσες συνταγές που κυκλοφορούν έτσι από στόμα σε στόμα. Μπορείτε να βρείτε και συνταγή σαγανάκι, κάποιος τη κάνει διαφορετικά, έτσι. Ο καθένας μας στην ουσία όλο και κάτι προσθέτει ή αφαιρεί από κάποια συνταγή. Αυτή η συνταγή, όπως είπα, είναι τελείως νηστίσιμη, δηλαδή δεν έχει τη φέτα. Τώρα θα περάσει η νηστεία, θα κάνουμε ξανά σαγανάκι με τη γαρίδα και θα βάλουμε πάνω μπόλικη φέτα και μπόλικο ελαιόλαδο. Λοιπόν, αυτά έχω να σας προτείνω για σήμερα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι πάλι έτσι νόστιμο. Σας φιλώ γλυκά, τα ξαναλέμε.